Από τη στιγμή που γεννιέσαι, όλοι νομίζουν πως ξέρουν τα πάντα για σένα. Από την εμφάνισή σου, από τον τρόπο που μιλάς, από την καταγωγή σου. Αλλά δεν είναι τόσο απλό. Ιδιαίτερα στη δική μου περίπτωση. Γιατί είμαι ελαφρώς πιο σύνθετος. Είμαι ο Φερδινάνδος. Με βλέπετε και σκέφτεστε μεγάλος. Σκέφτεστε τρομακτικός. Σκέφτεστε ευτυχώς που δεν είναι σε ιαλοπολείο. Όχι. Μικρά βηματάκια. Μικρά βηματάκια. Με προσοχή. Συγγνώμη. Μια αγαπημένη κλασική ιστορία ζωντανεύει σε όλο της το μεγαλείο. Αυτό το Δεκέμβριο εμπνέει όλο τον κόσμο με το να είναι απλά και μόνο ο εαυτός του. Δεν είμαι για ταυρομαχίες. Ας μην είσαι για ταυρομαχίες, αρκεί να φαίνεσαι ταύρος για ταυρομαχίες. Βλέπεις το βαρέλι εκεί πέρα. Κάντο κομμάτια. Με το κεφάλι. Με τι άλλο να το χτυπήσεις. Έτοιμος. Από τους δημιουργούς του Ice Age και του Rio, Φερδινάνδος. Έλα, μικρούλη, σύνελθε. Συγγνώμη που πήγα να σε σκοτώσω. Αου! Ραντεβού στην Αρένα. Σύντομα από την Οντεόν και σε 3D.